Το παιχνίδι έτσι είναι. Κάποιος πρέπει να μείνει, κάποιος πρέπει να φύγει. Και το αποδέχεσαι. Πάντα. Μάλιστα. Νάσο, ταλαιπωρήθηκες κι εσύ. Κάναμε skip μία μέρα γιατί δεν είχες καθόλου τις δυνάμεις σου. Παρ' όλα αυτά, επέστρεψες, έβαλες τα δυνατά σου, αγωνίστηκες. Πήγες πάρα πολύ καλά, αλλά δεν τα κατάφερες. Ναι, δυστυχώς μέσα σε όλους τους άλλους τραυματισμούς ήρθε και αυτό με την αφυδάτωση και έδεσε. Ευτυχώς είχα λίγο χρόνο να ξεκουραστώ και την επόμενη μέρα ήμουνα λίγο καλύτερα, οπότε έδωσα το καλύτερο δυνατό. Ο Ρέστης ήταν καλύτερος και έτσι βρίσκομαι και εγώ σε αυτή εδώ τη θέση. Νάσο, τι λέει το ένστικτό σου, θα μείνεις? Δεν τα έχω πολύ καλά με το ένστικτο. Συνήθως όταν νομίζω ότι είναι ένστικτο, τελικά δεν είναι αυτό. Τελικά τι είναι δηλαδή? Λειτουργώ περισσότερο διανοητικά και με την καρδιά, θα έλεγα, με αυτά τα δύο. Ναι. Το ένστικτο δεν το έχω ανακαλύψει, το έχω δει στις γυναίκες, στις συντρόφους που είχα, το έχω δει πολύ ισχυρό, αλλά εγώ δεν το έχω νιώσει ακόμα αυτό, άρα δεν μπορώ να σου απαντήσω. Μάλιστα. Δήμα, εσύ το ένστικτό σου? Καρδιά, πιστεύεις θα μείνεις? Δεν ξέρω, Σάβα. Όλα τα σενάρια είναι πιθανά, λοιπόν. Μάλιστα. Οι δύο υποψήφοι, λοιπόν, περιμένουν την δική σας θετική ψήφο. Ψηφίζετε ποιον θέλετε να παραμείνει απόψε στο Nomads. Και φυσικά όμως έχουμε μαζί μας τον νικητή της μονομαχίας με το σπαθί του, με το τσεκούρι του δηλαδή για την ακρίβεια, τον Ορέστη Τσάνκ. Ορέστη, παρότι ήσουν στεναχωρημένος μετά την ψήφο που καθόρισε το μέλλον σου, γιατί ήταν μία ψήφος αυτή του Ντίμαρ και δεν το περίμενες, βρέθηκες στη δυσάρεστη θέση να μονομαχήσεις, όμως τα κατάφερες, μέχρι το τέλος πάλεψες δυνατά και τώρα είσαι ασφαλής πίσω στους εισβολείς. Να καλησπερίσω και εγώ από τη μεριά μου όλους όσους μας βλέπουν πίσω στην Ελλάδα. Η αλήθεια είναι, Σάββα, ότι αυτό είναι το Nomads. Σου δίνει την ευκαιρία να μονομαχήσεις και να παλέψεις για την θέση σου και την παραμονή σου μέσα στο παιχνίδι. Αυτό και έκανα. Και δόξα τω Θεώ, κέρδισα. Νομίζω ότι το παιχνίδι κρίθηκε στις λεπτομέρειες. Ήμουνα λίγο καλύτερο στον τελικό στόχο, στο τελευταίο παιχνίδι.